Καλησπέρα σε όλους σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Κένταυρο Σταρό για ακόμα ένα βίντεο. Αρχικά να σας ευχαριστήσω για τις εγγραφές σας και τα σχόλια που αφήσατε στο πρώτο, διότι μου δώσατε θάρρος να συνεχίσω, λόγω του ότι δεν είχα ξανασχοληθεί με ίντερνετ, με υπολογιστές, με YouTube. Δεν είχα μεγάλη γνώση και πήρα αρκετό θάρρος από τα σχόλια που μου αφήσατε και από τις εγγραφές σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είδα μεγάλο ενδιαφέρον στο πρώτο βίντεο για τις επανασυνδέσεις. Γι' αυτό λοιπόν θα συνεχίσω επανασυνδέσεις και με ποιο τρόπο σκέφτηκα να το κάνω. Στο προηγούμενο άνοιγμα που κάναμε, το πρώτο δηλαδή, μας έβγαλε 3 υπότες. Υπότες των ράβδων, υπότες των ξυφών και υπότες των κυπέλων. 3 υπότες. Οπότε αποφάσισα να φτιάξω 3 νέα βίντεο, ένα για κάθε υπότη, άρα ένα για κάθε περίπτωση από εσάς, για να δούμε τις ενέργειες όσο μπορώ περισσότερον. Πώς θα γίνει αυτό? Εγώ θα κάνω 3 βίντεο διαφορετικά, θα ρωτάω για 3 ανθρώπους διαφορετικούς, θα ρωτήσω. Εσείς θα δείτε και τα 3 βίντεο, έστω στην αρχή, γιατί θα ρωτήσω παρελθόν, παρόν και μέλλον, για να δείτε το παρελθόν αν σας ταιριάζει. Αν το παρελθόν σας ταιριάζει ή και το παρόν, να δείτε και να ακούσετε και το μέλλον. Αν δεν σας ταιριάζει το παρελθόν ή το παρόν, σημαίνει ότι δεν είναι για σας το βίντεο αυτό. Όπως και να έχει, ακούσετε τα βίντεο αυτά τα 3 για 3 περιπτώσεις διαφορετικές που θα κάνω και κρατήστε ό,τι σας ταιριάζει. Μόνο. Αν δεν σας ταιριάζει τίποτα, μην κρατήσετε τίποτα. Αυτό ήθελα να σας πω ότι θα κάνουμε. Όπως είδατε στο προηγούμενο άνοιγμα, το πρώτο που έκανα, ανακατεύω τις κάρτες και τις ανοίγω μπροστά σας. Απλά αυτό είναι ήδη έτοιμο το άνοιγμα, γιατί πήγα να το κάνω, άρχισα να το αναλύω και να το διαβάζω και συνειδητοποίησα ότι δεν είχα πατήσει την εγγραφή. Άρα το άφησα ως έχει και τώρα το γράφω ξανά. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα. Επίσης, κάτι μην ξεχάσω που ξεκινήσω να πω. Το βίντεο είναι άχρονο, όποτε το δείτε ισχύει. Όποτε το δείτε, δεν έχει φύλλα, δηλαδή είτε άντρας είτε γυναίκα το κοιτάζετε αυτό το βίντεο, ισχύει. Δεν υπάρχουν φύλλα στην ταρό. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τον υπότη των ράβδων πρώτο. Και θα μου πείτε γιατί πρώτο, γιατί έπεσε πρώτος στο άνοιγμα το προηγούμενο. Οπότε ξεκινάμε τον υπότη των ράβδων. Δεν θα πω χαρακτηριστικά τον υπότη του ράβδων, εννοείται. Πάμε να ρωτήσουμε ποιο πρόσωπο είναι αυτό. Να δούμε εκ νέου. Οπότε το βάλω τώρα αυτόν, θα τον αφήσω εδώ. Λοιπόν, και ξεκινάμε με το παρελθόν. Αυτή η κάρτα μου έπεσε παραπάνω, αλλά την κράτησα. Ξεκινάμε με το παρελθόν. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το άνοιγμα, με τον υπότη των ράβδων, στην πρώτη λοιπόν περίπτωση επιστροφής προσώπου, έχουμε να κάνουμε με κάποια καρμικότητα. Έχουμε κρίση και έχουμε και πύργο. Αυτές οι 2 κάρτες μαζί σημαίνει καρμική σχέση, καρμική σύνδεση. Επίσης, αυτό το άνοιγμα το συγκεκριμένο μου δείχνει ότι πιθανόν δεν είναι η πρώτη φορά που έχετε χωρίσει με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Μου δείχνει και άλλους κύκλους επαναλαμβανόμενους που έχετε κάνει στο παρελθόν, για τους περισσότερους από εσάς. Δηλαδή οι περισσότεροι από εσάς αισθάνομαι ότι δεν είναι η πρώτη φορά που χωρίζετε και τα ξαναβρίσκετε. Κάνει κύκλους. Τώρα βλέπω το χωρισμό στο παρελθόν, εννοείται. Ο πύργος έπεσε να γκρεμίσει στη θέμελα όλα τα θεμέλια που είχατε χτίσει μέχρι τότε, στο νέο κύκλο που κάνατε, είτε αν ήταν ο πρώτος σας κύκλος σε αυτή τη σχέση, το μεταξύ σας. Η ώρα της κρίσης, ήρθε η ώρα της κρίσης. Αυτό ήταν καρμικό να συμβεί, ήταν αναπόφευκτο, διότι ό,τι χτίστηκε πάνω σε σταθρά θεμέλια
σάπια θεμέλια, ήρθε σε μπαντικά να γκρεμιστεί. Άρα εδώ βλέπω το χωρισμό και για ποιο λόγο ήρθε και ο χωρισμός και για ποιο λόγο ήρθε και αυτός το πύργος. Διότι βλέπω εδώ πέρα τον αυτοκράτορα, ο οποίος προσπαθεί να κυριαρχήσει, είναι εγωιστής, κρύβει τα συναισθήματά του, είναι χειριστικός προσφορές, λειτουργεί μόνο με τη λογική, χωρίς συναίσθημα, είναι σκύρος πολλές φορές απέναντι στον άνθρωπό του, στα παιδιά του, γιατί μπορεί να είναι και πατέρας, ναι, μπορεί να είναι και σύζυγος, να είστε τετροπρόσωπο εσείς, υπάρχει αυτή η περίπτωση. Οπότε κάποιος δεν θυσίασε κάτι εδώ, κάποιος δεν έκανε θυσίες, κάποιος δεν έδωσε αυτά που έπρεπε να δώσει ή κάποιος δεν έλαβε αυτά που έδινε. Κάπως έτσι το βλέπω, ήταν ανισορροπία υπήρχε, γι' αυτό ήρθε και ο χωρισμός και το γκρέμισμα με τον πύργο, έτσι, στη σχέση αυτή. Ό,τι λέω μέχρι τώρα είναι παρελθόν, δεν έχω μιλήσει για το παρόν και το μέλλον. Λοιπόν, εδώ κάποιος δεν θυσίασε τίποτα, ήθελε, όπως λέμε, το σκύλο χορτάτο και την πίτα ολόκληρη. Δεν μπορούσε να αφήσει ανθρώπους πίσω του, καταστάσεις, κάτι. Επίσης υπάρχει περίπτωση εδώ σε αυτή τη σχέση που είχατε στο παρελθόν, δηλαδή για αυτό το άνοιγμα όποιο του ταιριάζει, υπάρχει περίπτωση να είχατε και χιλιομετρική απόσταση. Εννοώ χιλιομετρική απόσταση, καλά, και στην αισθηματική εννοείται πως θα υπάρχει, αλλά εγώ μιλάω για χιλιομετρική απόσταση, δηλαδή να σας χωρίζει θάλασσα, δηλαδή μεγάλη απόσταση, δηλαδή μια σχέση εξ αποστάσεως κάπως. Όχι για όλους, για κάποιους όμως, ίσως και τους περισσότερους να ισχύει η απόσταση στο συγκεκριμένο άνοιγμα, να ξέρετε. Όχι για όλους, κάποιους τους πιάνει η απόσταση όμως. Εδώ βλέπω το γκρέμισμα, βλέπω τη σχέση που τελείωσε. Είπαμε τα χαρακτηριστικά εδώ πέρα του αυτοκράτορα, που τον βγάζει ως αυτοκράτορα για την ώρα στο άνοιγμά μας. Εδώ κάποιος δεν μπορούσε να δει τα πράγματα σωστά. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Κρεμασμένος. Δείτε αυτή η κάρτα, τα βλέπει ανάποδα. Δείτε που κοιτάζει. Δεν μπορούσε να ισιώσει, δεν μπορούσε να δει τα πράγματα ευθεία. Τα βλέπει διαφορετικά από ότι εσείς. Και έπρεπε να θυσιάσει και μια κατάσταση την οποία δεν τη θυσίασε. Εδώ η συμπληρωματική κάρτα που έπεσε μόνη της και την κράτησα μου δείχνει την θεραπεία και των δυο σας και των δύο σας. Δηλαδή εδώ μου δείχνει φόβο, άγχος, στρες, πόνο, στεναχώρια και την ανάγκη να απομονωθείτε. Ανάγκη για απομόνωση και θεραπεία της ψυχής σας. Αυτό μου δείχνει εδώ, στο παρελθόν. Λοιπόν, συνεχίζω να ανοίξω το μέλλον, το παρόν, συγγνώμη. Στο παρόν έχουμε αστέρι, που το ξαναείχαμε στην ίδια ακριβώς θέση στο προηγούμενο άνοιγμα. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω πως ήταν στην ίδια ακριβώς θέση. Άσο πεντάκτηνων, βασιλιά των ράβδων και άσο των ξυφών. Στο παρόν μου λέει ότι οι επιθυμίες εκπληρώνονται. Δικές του σίγουρα επιθυμίες. Δικές σας μπορεί να σας πιάνει, αν σας ταιριάζει το υπόλοιπο άνοιγμα. Επιθυμίες για επανεξέταση μιας κατάστασης, επαναξιολόγηση μιας κατάστασης παρελθοντικής. Αυτό έχουμε εδώ με το αστέρι. Μια επανένωση, την οποία την επιθυμούσε περισσότερο εκείνος, αλλά και εσείς. Παιδιά, μην μπερδευτώ, όταν λέω εκείνος είναι και εκείνη. Δεν έχουμε φύλλα, όπως είπα, αλλά μπερδευτώ κάποιες φορές και πω είτε εκείνη είτε εκείνος, είναι και τα δύο φύλλα, απλά αλλάξτε τους ρόλους. Λοιπόν, οι επιθυμίες εκπληρώνονται επανεξέταση, επαναξιολόγηση μιας κατάστασης, παρελθοντικής κατάστασης. Ένα νέο ξεκίνημα με εσάς, πιο σταθερό, με σταθερές βάσεις. Οι βάσεις εδώ γκρεμιστήκανε. Εδώ τις ξαναχτίζουμε στο παρόν. Εδώ μου δείχνει άμεσες ενέργειες, γιατί στο παρόν έχουμε και άμεσες ενέργειες, άμεσες εξελίξεις, χωρίς καν να πάω στο μέλλον. Αλλά θα τα δούμε σιγά σιγά όλα. Ένα νέο λοιπόν ξεκίνημα επιθυμεί
είτε και οι δύο, είτε μόνο εκείνος, είτε και οι δύο, επιθυμεί ένα νέο ξεκίνημα, σταθερό και πολύ καλύτερο από το προηγούμενο, με νέες καλύτερες βάσεις. Εδώ μου τον εμφανίζει ως βασιλιά των ράβδων. Τον είχαμε υπότι στο προηγούμενο άνοιγμα. Εδώ τον έχουμε πλέον ως βασιλιά των ράβδων. Σημαίνει ότι ορίμασε από το παρελθόν στο παρόν, είναι πιο όριμος. Φύγαμε την παρελθοντική ενέργεια που είχε και τώρα έχει οριμάσει. Αυτός εδώ ο βασιλιάς, πέρα του ότι είναι πιο όριμος, είναι δραστήριος, είναι ρομαντικός, είναι ερωτικός, επίσης έχει πάρει αποφάσεις. Όταν αποφασίσει κάτι αυτός ο βασιλιάς, δηλαδή ο άνθρωπός σας, θα έχει πάρει αποφάσεις αυτή τη στιγμή, που σημαίνει ότι χωρίς να τον ενδιαφέρουν τι θα πούν οι τρίτοι, δεν τον ενδιαφέρει τι θα πούν οι γύρω του. Τον ενδιαφέρει αυτό που αποφάσισε να το κάνει πράξη. Άρα να πάρει την κατάσταση στα χέρια του και να έρθει να σας μιλήσει αρχικά και να ξεκαθαρίσει εδώ τη θέση του. Θέλει ένα νέο ξεκίνημα, ξεκάθαρο, αρχικά σταθερό, να ξεκαθαρίσει τη θέση του πρώτα, να ξεκαθαρίσει με εσάς, γιατί έχουμε επικοινωνία εδώ, και να το δείτε και επαναξετάσετε και οι δύο την κατάσταση από την αρχή, γιατί σίγουρα θα έχουμε επαναξιολόγηση της κατάστασης. Χαρακτηριστικά του προσώπου είπα μερικά. Είπα και ότι είναι το αυτοκράτορας πριν, που είναι λογικός, μπορεί να είναι επιχειρηματίας, μπορεί να είναι πατέρας, μπορεί να είναι σύζυγος. Ο συγκεκριμένος κρύβει τα συναισθήματά του, δεν τα δείχνει προς τα έξω καθόλου, του αρέσει η ρουτίνα και η δομή. Και όπως σας είπα και σε αυτόν, το βασιλιά, είπα χαρακτηριστικά, είναι δραστήριος, του αρέσουν τα ταξίδια, του αρέσουν οι έρωτες, του αρέσει η ελευθερία. Γι' αυτό θέλει προσοχή λίγο στο μην τον περιορίσετε αυτόν εδώ. Δεν του αρέσει το πέφτω πάνω του. Θέλει κάπως χαλαρά τελουριά, ας το πούμε. Πάμε να δούμε τώρα και στο μέλλον τις εξελίξεις που θα έχουμε. Λοιπόν, στο μέλλον τι μας δείχνει? Άμεσες επικοινωνίες, άμεση δράση. Γι' αυτό σας είπα, το ρίξιμο είναι το συγκεκριμένο, σε όποιο ταιριάζει είναι πολύ άμεσο, πολύ γρήγορο. Το πολύ ένα μήνα θεωρώ εγώ. Ανάλογα με τις ενέργειες του καθενός όμως, έτσι. Δηλαδή κάποιος θα τους πιάσει σε 5 μέρες, σε 6-7, κάποιος θα τους πιάσει σε 2 μήνες. Δεν το ξέρω αυτό, δεν το γνωρίζω, δεν μπορώ να το απαντήσω. Είναι οι ενέργειες του καθενός μας. Άμεσες εξελίξεις, άμεσες επικοινωνίες και πολλές επικοινωνίες. Άμεσα. Εδώ μου δείχνει εσάς, τη δική σας κατάσταση κάπως, ότι αυτός ή αυτή σας βλέπει πιο όμορφους, διαφορετικούς. Είναι σαν να αλλάξατε κάτι στον εαυτό σας, στην εμφάνισή σας αρχικά. Μπορεί να γίνετε ανεξάρτητοι γενικά, μπορεί να γίνετε πιο όμορφοι, να πήγατε γυμναστήριο, να κάνετε αλλαγές γενικά στο σώμα σας, στην εμφάνισή σας, στα μαλλιά σας. Κάποιες αλλαγές πάντως για τους περισσότερους βλέπω εδώ. Αυτός ή αυτή που έρχεται λοιπόν σε εσάς πίσω το βλέπει αυτό, το έχει δει. Το έχει δει την αλλαγή που έχετε κάνει. Μπορεί να είναι και αλλαγή, πέρα από το εμφανισιακό, να είναι και ψυχική αλλαγή, κεφαλική. Μέσα μας, εσωτερική αλλαγή. Αλλά διακρίνεται, φαίνεται αυτή η αλλαγή. Επίσης εδώ έχετε γίνει πιο αυστηροί. Δηλαδή, αν αυτός επιστρέψει ή αυτή, θα είστε πιο αυστηροί. Δεν θα είναι το ίδιο εύκολο να σας πλησιάσει ξανά αυτός. Εδώ μου δείχνει ότι κάποιος μπορεί να ταξιδέψει για να έρθει να σας βρει. Γι' αυτό και μου ταιριάζει πάρα πολύ με την απόσταση να σας χωρίζει κάποια θάλασσα ή μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Πέρα από την ψυχική σύνδεση, που εντάξει είναι λογικό αφού που δεν είστε μαζί να έχετε ψυχική σύνδεση, δηλαδή να έχετε απόσταση στην ψυχή,
στις σκιές της αποστάσεις και εγκεφαλικές. Αλλά εμένα εδώ βλέπω για απόσταση με θάλασσα, μεγάλη απόσταση όπως και να έχει. Άρα κάποιος εδώ μου λέει ότι θα ταξιδέψει για να έρθει να σας δει. Ίσως να μου μιλάει και για κάποιο ειδήλιο καλοκαιρινών διακοπών για κάποιους. Επίσης, όχι για όλους, για όσους ταιριάζει αυτή η ενέργεια. Εδώ λοιπόν θέλει να έρθει να ταξιδέψει ή να έρθει να σας βρει, όπως προείπε και προηγουμένως, για κάποια ξεκαθαρίσματα και για να βάλει νέες βάσεις στη σχέση σας. Έχω μία αρνητική κάρτα που είναι το 10ο ξυφών εδώ στο τέλος, το οποίο αρνητική, όπως τη βλέπει ο καθένας, έτσι, δεν είναι αρνητικό. Εδώ μου λέει ότι κάποιοι δεν θα δεχτείτε την επιστροφή αυτή. Δεν θα το δεχτείτε πίσω, όχι όλοι, οι περισσότεροι θα το δεχτείτε. Όμως για κάποιους δεν θα είναι λογικό για εσάς, λογικά αυτά που θα σας πει. Δεν θα σας ακουστούν πιστικά αυτά που θα σας πει. Ή για άλλες περιπτώσεις, για κάποιες περιπτώσεις όπως τριπλές καταστάσεις, γιατί υπάρχουν και τριπλές καταστάσεις εδώ, δεν θα θέλει πάλι να σε θυσιάσει, να αφήσει την οικογένειά του που να έρθει σε εσάς μόνο. Άρα κάποιες ή κάποιοι από εσάς δεν θα το δεχτείτε πίσω. Και καλά θα κάνετε, θα πω εγώ. Ή έχουμε κάτι δικό μας ή δεν το έχουμε καθόλου. Τουλάχιστον εγώ έτσι θα έπρατα. Όποιος θέλει, δεν κρίνουμε εδώ κανέναν, όποιος θέλει η επιστροφή έρχεται. Απλά κάποιοι δεν θα τη δεχτείτε. Επίσης εδώ μπορεί να σημαίνει και ότι κάποιος βάζει λόγια. Υπάρχει δηλαδή εχθρός που τον κρατάει κολλημένο πίσω αυτόν τον άνθρωπο, πως σας ενδιαφέρει. Κάποιος λοιπόν εδώ είναι εχθρός σας ή του βάζει λόγια. Μπορεί να σημαίνει και αυτό. Αλλιώς σημαίνει ότι για σας, για κάποιους από εσάς, τελειώνει ο κύκλος οριστικά, τον κλείνετε. Εδώ. Για κάποιους, όχι όλους, τους περισσότερους θα δεχτείτε πίσω την επιστροφή. Αυτά βλέπω. Αυτά είχα να σας πω. Και συγγνώμη, να πούμε ζώδια. Ευτυχώς το θυμήθηκα. Να πούμε ζώδια. Αρχικά ισχύουν όλα τα ζώδια, όλες τις ενέργειες των ζωδίων, έτσι, όλα τα ζώδια. Απλά θα πούμε πιο πολύ, πιο έντονα τι βλέπουμε. Αρχικά το ζώδιο του τοξότη, γιατί τον κουβαλήσαμε από το προηγούμενο άνοιγμα, άρα ενέργεια τοξότη, πιο έντονα. Όλα τα ζώδια αλλά πιο έντονα τοξότη. Τι άλλο έχουμε? Κρυό, υδροχόο, Λέων. Όλα τα ζώδια της φωτιάς από ό,τι βλέπετε παίζουν εδώ. Μπάλα, Λέων. Τι άλλο έχουμε? Ωραία, αυτά που σας είπα πιο έντονα. Και να δούμε επιπλέον ζώδια. Για να δούμε. Απλά να θυμάστε όλα τα ζώδια, παιδιά. Και έχουμε επίσης Ταύρος, Ζυγός, Κρυός, δεύτερη φορά, τον έχουμε και εδώ. Παρθένος, Δίδυμη και ακόμα ένα, και Σκορπιός. Εγώ τώρα κοιτάζω. Γιατί οι τρεις ενέργειες που είχαμε οι τρεις υπότιτλοι που είχαμε στο προηγούμενο άνοιγμα, ο υπότιτλος των Ξυφών είναι ο Δίδυμος. Γι' αυτό το κοίταζα. Τέλος πάντων, λοιπόν, συνεχίζουμε να βγάλουμε και ονόματα, αρχικά δηλαδή, είτε αρχικό όνομα είτε επίθετο. Για να δούμε. Το Φι, το Ρο,
Αχ, μισό λεπτό να τα πάω λίγο πιο εδώ αυτά. Φι, ρο, ταφ. Το α. Το χ. Το γ. Το νι. Το ζ. Και ακόμα ένα. Το ψ. Αρχικό όνομα ή αρχικό επιθέτου. Αυτό ήταν το άνοιγμά μας. Μην ξεχάσετε να δείτε και τα άλλα δύο που θα κάνω, για να δείτε ποιες ενέργειες σας ταιριάζουν περισσότερο. Επίσης να ξέρετε, μπορεί να σας ταιριάζουν όλα τα ανοίγματα και τα τρία. Το ξέρετε αυτό. Αν σας έχω πιάσει ενεργειακά για κάποιους, πιθανόν να ταιριάζουν, δηλαδή να τα ενώσετε όλα αυτά τα κομμάτια, τα τρία που εγώ θα κάνω, και να φτιάξετε ένα puzzle. Να ενώσετε, λέει, το puzzle και να φτιάξετε μια μεγάλη ιστορία. Όπως και να έχει, όποιος σας ταιριάζει και ό,τι σας ταιριάζει. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους σας. Και εύχομαι τα καλύτερα, έτσι. Ό,τι επιθυμεί ο καθένας μας θα το βρει. Καλή συνέχεια.